Hello guys, είμαι ο Κρό και σήμερα θα παίξουμε FC Mobile. Είδατε την προηγούμενη φορά ότι είχαν βγει οι τότοι. Εδώ. Περιμένουμε λίγο να μπει. Ξέρω να μιλάω. Ωραία. Έχουμε εδώ ένα τελευταίο με 60. Εγώ έχω μόνο 20, οπότε πρέπει να παίξουμε εδώ. Για να δούμε. 100 θέλει. Οπότε πώς... Περιμένετε, άμα παίξετε 30 παίρνουμε πάνω. Ωραία. Οπότε πρέπει να παίξω. Όχι, παίξω αυτό. Δεν θα τα πάρω με τη σειρά. Ό,τι πρέπει να παίξω. Θα παίξω μία προπόνηση και 2 αγώνες. Μόνο αυτά χρειάζομαι για να πάρουμε τους παίκτες που μας έδειχνε. Αλλά ο ένας αγώνας είναι λίγο δύσκολος. Να, τέλεια πήγε αυτό. Άμα κάνω αυτό, θα μπει τώρα. Πω! Έλα, το βάλες. Επιτέλους, το πρώτο. Τι με τους άχρηστος. Ωραίος. Ακόμα ένα. Ναι, καλύτερα να πάμε εδώ. Ναι, δεν θα πάει. Ωραία, τελευταία βολή. Σιγά μην πήγαινε. Τρία. Γιατί μου φαίνεται τόσο δύσκολο. Για μένα αυτό είναι πανεύκολο. Το πρώτο. Τι θα γίνει. Παιδιά, είπαμε. Έτσι πράγμα. Έλα. Μπες. Ναι. Επιτέλους το έκανα. Πάμε να παίξουμε τώρα τον αγώνα. Όσοι δεν ξέρετε, βασικά δεν σας έδειξα την ομάδα μου. Πήρα καινούριο τερματοφύλακα. Είχα Νόγερ παλιά. Τώρα πήρα Άλισον 92 overall. Ο Νόγερ ήταν 90. Και έχω πάρει και τον Μόντριτς, αλλά ακόμα δεν έχει αγοραστεί. Να δείτε εδώ. Ο Μόντριτς. Εδώ είναι ο Μόντριτς. Του έδωσα 14 εκατομμύρια και ακόμα δεν τον έχω πάρει. Πάμε εδώ. Εδώ είναι ο Άλισον κάτω στο τέρμα 92. Εδώ είναι όλη μου η ομάδα. Ο Μόντριτς θα παίξει κάπου εδώ. Στον Μπέλιγχαμ. Εδώ λέω να το βάλω. Να αλλάξω Μπέλιγχαμ. Ναι. Γιατί οι άλλοι είναι καλύτεροι. Ο Φαμπιάν είναι 91. Αυτός είναι καινούριος και να ήθελα δεν θα τον άλλαζα. Ενώ ο Μπέλιγχαμ που είναι μόνο 90 είναι παλιός, δεν μου κάνει τίποτα. Αυτή η τρίπλα που κάνει δεν με βολεύει κιόλας. Ας μην τα πολυλογώ, πάμε να παίξουμε πίστα. Πάλι περιμένουμε να μπει. Εδώ. Νικάω 1-0 ήδη. Πάμε να παίξουμε. Περιμένουμε πάλι για να φορτώσει η πίστα. Εδώ είναι η ομάδα μου και εδώ είναι του άλλου Λεβαντόφσκι. 91.
Σακά θέλω να δω. Ο Σακά μιλάμε, τους περνάει όλους. Δεν έχει πρόβλημα. Έτσι δεν είναι. Κι άμα δεν είναι έτσι. Εντάξει, εδώ είναι μινούρα. Πάμε, περνάμε με Σακά εννοείται. Με ποιον άλλον. Και βάζουμε και τον γκολ. Δεν μπήκε! Μεγάλη ατυχία. Άντε ρε Φαβιάν. Έλα. Γκολ! Μίλλερ. 2-0. Το 70. Πάμε. Ανεβαίνουμε εδώ. Παίζουμε στο Φαπιάν Ρουίζ. Αυτό στο Μίλλερ και ο Μίλλερ στο Σακά. Ο Σακά γυρνάει. Θα κάνει τρίπλα. Θα σουτάρει. Ο Όμπλακ σε κόρνερ. Το κόρνερ το κάνει ο Ζαμπρότα. Βγαίνει ο Όμπλακ. Παίρνει την μπάλα. Και συνεχίζει το παιχνίδι. Σακά θα παίξει στο Φαμπιάν Ρουίζ. Σακά θα ξαναπάρει την μπάλα. Θα περάσει, θα σουτάρει και θα πάει out η μπάλα. Ίσως μαρκάρει, δεν θα πάρει την μπάλα. Περάσει ο Μπέλιγχαμ, κόβει. Αυτός που θέλω να αλλάξω. Θα παίξει το Σακά. Ο Σακά θα ανέβει. Όχι. Τώρα τι να κάνω. Με έχουν κλείσει 3. 90-1. Τέλειωσε. 2-0 νίκησα. Πάμε να δούμε, πρέπει να βάλουμε 3 γκολ οπωσδήποτε. Κέρδισα εδώ. Πάμε να δούμε. Περιμένουμε λίγο να φορτώσει. Ανοίγουμε το pack 30. Για να δούμε. Έχουμε 50. Οπότε, αν παίξουμε αυτή εδώ την πίστα, χάνουμε ήδη 2-0. Είναι λίγο δύσκολο. Πάμε να μπούμε. Πάμε να παίξουμε. Ξεκινάμε, χάνουμε 2-0. Πάμε. Περνάω με το Σακά. Δεν πέρασε τελικά. Ναι. Είναι πολύ καλή. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Θα φάω γκολ. Αλλά έχω τον Μπλάντ στην άμυνα που αυτός μας συνέχεια. Περνάω με το Σακά εννοείται. Εντάξει. Σουτάρω από εδώ. Δεν θα μπει. Τώρα έχω ευκαιρία. Έκανα βλακία εκεί. Δεν ήξερα τι να κάνω. Παίζει στο Σακά που είναι μόνος. Τι! Μου έκανε φάουλ. Λίγο. Έλα. Σακά, όχι. Δεν μπορώ να περάσω. Είναι δύσκολο. Τώρα έχω μια ευκαιρία.
Για να δούμε τι θα κάνω εδώ. Γκολ! Σακά, αυτό που σας έλεγα. Ο Σακά είναι ο καλύτερος. Για πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε εδώ. Όχι, δεν πέρασε αυτή. Αλλά σιγά με περνούσε, απλά το δοκίμασα εγώ. Είμαστε στο 70. Εδώ θα συνεχίσω. Όχι. Και δεν μου έδωσε και τίποτα. Εγώ νομίζω πως ήταν φάουλ. Τέλος πάντων. Πώς με περνάει έτσι. Εντάξει το μπλάντσο. Έκανε πάσα. Έλα Ζαμπρούτα. Κανένας. Ποιος θα τον κόψει. Ρε παιδιά. Καλά. Άλισον μόνο. Πάμε. Γυρνάω τώρα και έχω μια ευκαιρία. Κάνω σουτ στα σώματα η μπάλα. Μπρες κόρνερ. Αυτό δεν θα πάει πολύ καλά. Μπλάντ με άδειο τέρμα. Όχι. Που ήρθε και ο τερματοφύλακας. Πω. Εντάξει, πήγε μακριά η μπάλα εκεί. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Φάω. Όχι. Έχασα. Δεν πειράζει. 1-2, 2-1. Πήγε αυτό όπως θέλετε. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό άρα. Λοιπόν παιδιά, πάμε να ξαναπροσπαθήσουμε λίγο γιατί μάλλον ήμουν λίγο άτυχος. Πάμε. Περιμένουμε λίγο, θα σας σταματήσω και την κάμερα για να μην κουραζώσω. Πάμε λοιπόν, τώρα που είμαστε στον αγώνα, οι ομάδες ξεκινάμε πολύ δυναμικά. Ξεκινάμε Σακά. Όχι, πάρ' την μπάλα. Φαμπιάν Ρουίζ. Εναντίον Χάλαντ. Τάκλιν. 2 τάκλιν. Κανένα. Μέση εναντίον Ζαμπρούτα. Καλά, κάποιος δεν τον κόψει, εννοείται είναι ο Μπλάντς εκεί μέσα. Καλά. Με κεφαλιά. Στον Άλισον πας να βάλεις γκολ με κεφαλιά. Δεν έδωσε τίποτα. Ναι. Καλά. Άλισον μόνο. Τι σώζει ο Άλισον σήμερα. Έλα, Μίλλερ. Όχι. Για να δούμε τον Γκόγο. Έλα, πέρασε. Α, δεν έπρεπε να πάρω το Φαμπιάν εδώ. Δεν μπορεί να περάσει τίποτα. Το φάγα. Έτσι το φάγα. Έτσι. Καλά, δεν μπορώ να βάλω τίποτα. Τώρα άμα βάλω γκολ δηλαδή έλος.
2 γκολ. Σουτ. Έλα. Να μπει επιτέλους. Πήγε περίεργα η μπάλα. Όχι, για λίγο. Έλα, τώρα έχω ευκαιρία. Περνάω. Ρε φίλε, δηλαδή τι θα γίνει σήμερα. Πω. Δεν μπορώ να κόψω ούτε καν. Τίποτα. Γκολ. Καλά. Δεν μπορείτε να το δείτε αυτό λοιπόν. Θα σταματήσω την κάμερα εδώ. Θα σας πω στο τέλος του αγώνα πώς θα βγει. Λοιπόν παιδιά, τέλειωσε ο αγώνας. 4-1 έχασα. Θα ξαναπροσπαθήσω μία τελευταία φορά. Μία τελευταία. Τελευταία. Άμα δεν το πετύχω θα παίξουμε καμιά άλλη πίστα. Head to head και αυτά. Πάμε λοιπόν. Ξεκινάμε. Στον προηγούμενο έχασα 1-4. Τώρα θα χάνω 2-0 από την αρχή. Όχι μαλάρα ο άλλος. Όχι. Ρε παιδιά. Έλα σκορέρα. Offside ήταν, σίγουρα. Μπράβο ρε Άλισον. Έλα. Περνάει. Σισακά ανέβα. Πω πάνω στη γραμμή κάνω τρίπλα με το Σακά. Είμαι χαζός. Βγες. Έλα, γκολ είναι. Γκολ! 2-1. Πω στην κλειστή γωνία. Στην κλειστή γωνία το βάλα, δείτε και εδώ στο replay. Πάμε. Έχουμε ακόμα ένα γκολ. Σαν πρώτα. Κόβει το Μέση. Τον έκοψε. Το Μέση ο Ζαμπρότα, δεν το περίμενα. Σιγά μην περνούσε αυτή. Όχι, ρε Μπλάντ. Έλα, offside. Καλά, έχω κι άλλες στο τέρμα. Σιγά μην μπει τίποτα. Σακά, εσύ θέλω να ανέβεις. Πω, μέχρι να κάνει τα κοντρόλ του αυτός, θα έχουμε φάει γκολ ήδη. Ρε παιδιά. Έλα, έφυγες.
Έφυγες. Τι offside ρε παιδί μου. Πω. Offside είναι. Καλά. Ωραία φίλε. Αυτά το offside με έχουν σπάσει τα νεύρα. Έλα, Σακά. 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 Τι είναι αυτός ο Χαχά, πώς λέγεται. Ωραία φίλε. Άντε κάνε τρίπλα ρε Σακά. Άντε. Μέσα πήγε. 2-2. Το ισοφάρισα στο 88. 2-2. 2-2. Στο 89 περίπου. Μην το φάω τώρα. Παιδιά θα κάνω πίσω. Θα παίζω λίγο εδώ. Και άμα ανέβω. Ανεβαίνω λίγο. Εντάξει τέλειωσε. Πάμε παράταση ή πέναλτι κατευθείαν. Παράταση. Γιατί σε ένα μάτς μου είχε βάλει πέναλτι κατευθείαν χωρίς παράταση. Και λέω τι. Θα είχε κολλήσει. Έλα ρε παιδιά. Άντε. Φαμπιάν. Ξύπνα. Πώς με περνάει έτσι. Έλα ρε παιδί. Offside. Ήταν και offside. Το χάσε κιόλας. Άμα βίνει. Αλλάζω. Ακριβώς. Όχι. Άντε ρε. Μπρούνο, όπως λέγεσαι εσύ. Μπρούνο Γκόγκ. Έλα ρε. Μπλάντ θα περάσει τώρα. Καλά, δεν το πέρασε. Θα πάσα. Ρε. Είπα και εγώ θα το φάω τώρα στο 105. Σούταρε τώρα, δεν έχω χρόνο. Τέλειωσε. 105. Πάμε μέχρι τα 120 έχουμε ακόμα. 15 λεπτά. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Ρε παιδί. Βλέπουμε πολλά μπακ. Φίλα. Βινίσιους απ' την άλλη παίζεις. Έλα άλλος. Πήρασε. Φαμπιάν Ρουίζ. Όχι! Πω, φίλε, πήρε ο Βινίσιους. Έλα! Παιδιά, θα πάμε πέναλτι. Άμα κόψω αυτή τη φάση, δεν έχω χρόνο για να κάνω δικιά μου φάση. Δεν έχω καθόλου χρόνο, τέλειωσε. Πάμε πέναλτι. Για να δούμε πώς θα τα πάμε στα πέναλτι. Πρώτο, το βαράω. Το βαρέσω από εδώ. Το πιάσε. Πόσο θα πέσω. Πέσω από εδώ. Το πιάσα. Τι, δεν το πιάσε. Έπεσε σωστά και δεν το πιάσε. Λοιπόν, θα ρίξω από εδώ με Μίλλερ. Θα το χάνεις. Τι, το ρίξε. Παιδιά, δεν θα το πάμε καλά. Καλά από την άλλη. Δεν μπορώ να το πιάσω. Έλα, το ρίχνω από εδώ. Δεν πιστεύω να το χάσεις. Με τα πόδια το έβγαλε. Μιλάμε σήμερα, δεν το έχω στα πέναλτι.
Τώρα με το βάλει έχασα. Καλά, μέση είναι. Πού θα το ρίξει, παιδιά? Αριστερά. Το ρίξει αριστερά εδώ. Δεν πέφτει αλλού. Το έβγαλε. Άμα το βάλω, κρατάω την ομάδα μου ζωντανή. Μπέλιγχαμ τώρα, τι Μπέλιγχαμ. Μπέλιγχαμ, ρίξ' το εδώ κάτω. Πάρ' το μέσα. Πώς κράτησα την ομάδα μου ζωντανή. Και αυτό είναι κρίσιμο πέναλτι. Λοιπόν, ποιος είναι? Είναι όχι, ο Τόνι Κρός είναι. Τόνι Κρός, ξέρω που θα το βαρέσει. Τόνι Κρός βαράει πλασέ εδώ πάνω, όχι το γάμισε. Το πιάσα. Και αυτό είναι κρίσιμο πέναλτι και θα ισοφαρίσω. Κρίσιμο πέναλτι. Θα το ρίξω από εδώ. Όχι, το χάσα. Πες να το χάσα. Το βάλα. Ναι ρε φίλε. Νομίζω πως θα το στείλω out. 4-4. Σοφάρισα. Καλά και να το φάρω μπρο τώρα. Τι έγινε δηλαδή? Βασικά όχι έγινε. Βαλβέρδε. Πού θα το ρίξω Βαλβέρδε? Δεν πρόλαβα καν να διαλέξω μεριά να πέσω. Το βάρισε γρήγορα. Δεν πειράζει. Είχα μια ευκαιρία, έχασα στα πέναλτις. Ξαναπροσπαθήσω. Είδα ότι τα πάω καλά τώρα. Όχι, λοιπόν. Πάμε να δούμε τι έχουμε εδώ στο store. Βγήκε ένα καινούριο. Εδώ τι έχουμε? Με αυτά. Εδώ μου λέω ότι έχει 4. Έχουμε ένα free. Για να δούμε τι θα μας δώσει. Για να δούμε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτός ο χάλια? Αυτά ήταν. Να δω τι έχουμε. Πόσα θέλω? Λοιπόν, θέλω ακόμα 40. Όχι, για τόσο λίγο παιδιά. Θέλω 40 και έχω 37. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο FC. Γεια σας. Γεια.